Γεια σας. Τώρα σας δείχνω τον Καραγκιόζη Υπουργό Πολιτισμού. Όπως βλέπετε έχει μεταμφιεστεί, έχει βάλει καπέλο, έχει βάλει ωραία γυαλιά, ένα ωραίο παπιόν, φράκο και το παντελόνι πάντα που είναι μπαλωμένο, ξυπόλυτος και ένα παπούτσι. Είναι το έμβλημα του το ένα παπούτσι και το άλλο είναι ξυπόλυτος. Αυτό τι δείχνει? Ότι είναι φτωχός, ότι είναι τίμιος και τώρα που θα γίνει Υπουργός Πολιτισμού αναρωτιέται, είσαι υπουργός. Ποιος υπουργός? Πολιτισμού. Πού πάνε τα λεφτά? Πέστε μας, πού πάνε τα λεφτά? Τόσα εκατομμύρια. Τι είναι? Κουμπιά? Κάποτε παίζαμε με τα κουμπιά και παίζαμε την ντάμα. Τώρα ποια ντάμα παίζεται? Η μαντάμ που παίζει ντάμα τώρα πρέπει ή ο Υπουργός Πολιτισμού να προσέχει, διότι στα παιδιά μας διδάσκουμε τι είναι το θέατρο σκαιών, τι είναι η ιστορία μας, τι είναι γενικά η οικογένεια, να αγαπάμε τα παιδιά, έτσι δεν είναι? Να μπορούμε τα παιδιά να χαίρονται, αλλά πώς να χαρούν? Ο Χαρίδημος ζητάει παραστάσεις και ο Δήμος της Αθήνας και ο πολιτισμός δεν δίνει παραστάσεις, μα ο Καραγκιόζης του Χαρίδημου δεν τους έχει ανάγκη. Είμαι τόσο χορτάτος, λέει ο Καραγκιόζης, και από πνεύμα, έτσι, και από τέχνη. Και έτσι δεν χρειάζομαι να έχω κανέναν στο κεφάλι μου. Ναι, αλλά εδώ πέρα υπάρχουν τρομερά έξοδα. Το τι έξοδα κάνει ο Χαρίδημος για αυτό το μουσείο δεν φαντάζεστε. Τις λάμπες τις παίρνω εγώ. Τις καθαριότητες τις παίρνω εγώ. Γενικά, πόσο θα αντέξει το θέατρο σκαιών? Ο πολιτισμός δεν είναι για να κονομάμε. Πολιτισμός είναι ο αρχαίος πολιτισμός. Η μόρφωση, η μάθηση, να ανοίξεις το βιβλίο να διαβάσεις, να προοδεύσεις τη ζωή σου. Αλλά όταν τα λέει ο Καραγκιόζης του Χαρίδημου, πάντοτε έχει κάποια κριτική, αλλά δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, διότι το κάθε τι που βλέπει ο Χαρίδημος το κάνει γελιογραφία. Αλλά η γελιογραφία δεν θίγω κανέναν, απλώς είναι τα κακό κείμενα που βιώνουμε σε αυτή την πατρίδα μας επί χρόνια. Τι να σας πω, μου ζητήσανε από την εθνική αντίσταση τους φτιάχνω. Μου ζητήσανε από δημοτικά συμβούλια, δημότες, δίνω δωρεάν. Έτσι έχω μάθει, μα αυτή είναι και η χαρά της ζωής. Δώσε ρε άνθρωπε, δώστε λεφτά, δώστε στους φτωχούς. Έτσι έμαθε ο Καραγκιόζης του Χαρίδημου, έτσι πορεύεται και έκανα και μια μικρή παράσταση τώρα στα 83 μου, που είναι δύσκολο να κάνεις παραστάσεις, να κρατάς τις φιγούρες και να έχεις τόσο φωτισμό και τόση ζέστη πάνω από το κεφάλι σου. Αλλά ας είναι καλά ο Θεούλης που είμαι καλά μέχρι τώρα και διασκεδάσω τα παιδιά. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ζήτω ο ελληνικός Καραγκιόζης και ζήτω ο πολιτισμός μας της Ελλάδος. Ευχαριστώ πολύ. Ρε μανούλα μου, τι έχει να γίνει? Έχουμε εκδηλώσεις, πολλές εκδηλώσεις. Τα Σκαρίμπια, θα έρχονται παιδάκια, θα δούνε τις φιγούρες του Σκαρίμπα. Θα γίνει εδώ μεγάλο πανηγύρι και θα μοιράσουμε και δώρα. Για να δω, ψάχνω να βρω την κυρία που είναι στον πολιτισμό. Α, να την, έρχεται. Καλώς την. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαι. Τι γλυκιά φωνούλα που έχεις.
Καλέ, δεν με ξέρετε. Πώς δεν σε ξέρω? Σε ξέρω. Καλά, πώς είναι το όνομά μου? Το όνομά σου δεν ξέρω. Δεν ξέρεις το όνομά μου? Με λένε Μέδουσα. Αλήθεια. Και τι δουλειά κάνεις? Καλέ, τώρα θα αναλάβω το Υπουργείο Πολιτισμού. Τι λες? Έχεις δουλέψει ποτέ σου? Όχι καλέ, πρώτη φορά, αλλά πέρασα με άριστα. Εσύ πέρασες με άριστα? Δεν μου λες, ξέρεις ποιος ήταν ο Αριστοτέλης? Καλέ, πώς δεν ξέρω ο Αριστοτέλης? Ήταν ο τσαγκάρης της γειτονιάς. Τώρα κατάλαβα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εφόσον θα γίνεις εσύ Υπουργός Πολιτισμού και εγώ θα γίνω Υπουργός παρά το Πρωθυπουργό. Τι λες καλέ? Και με τι προσόντα? Καλά, και εσύ με τόσα προσόντα πώς έγινες? Πώς θες να γίνεις Υπουργός Πολιτισμού? Καλέ, εγώ έχω μεγάλες γνώσεις. Τι γνώσεις πάλι έχεις, κυρία μου? Έχω πολλές γνώσεις. Εγώ έχω διαβάσει πολλά βιβλία. Κατάλαβα. Τέτοια βιβλία έχω διαβάσει κι εγώ, αλλά πολλές φορές δεν με αφήσανε να τα διαβάζω τα σωστά βιβλία, διότι απαγορευότανε. Μα πώς απαγορευότανε? Τότε ήταν και άλλες εποχές. Εν πάση, κυρία Μέδουσα, συγχαρητήρια για την προαγωγή σας. Αλλά βλέπω ότι ο πολιτισμός στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Πάει. Έχει που λέμε ψόφισε. Τι λέτε καλέ που ψόφισε? Πώς μιλάτε έτσι? Δεν μιλάω έτσι. Πώς μιλάω, κοπέλα μου? Μιλάω την αλήθεια λέω. Ωραία. Τότε θα δώσουμε ραντεβού στο Υπουργείο Πολιτισμού. Ναι, κοπέλα μου, στο Υπουργείο Πολιτισμού. Θα είσαι εκεί? Βεβαίως θα είμαι. Τώρα φεύγω. Γεια σου, γιατί έχω πολλή δουλειά. Γεια σου. Στο καλό. Ρε μανούλα μου. Υπουργείο λέει Πολιτισμού. Ρε μανούλα μου. Εμείς που παιδευόμαστε με μουσεία, με έξοδα και δεν μας δίνει κανένα σημασία. Γιατί το κάνουμε? Το κάνουμε για τα παιδιά μας, για την οικογένεια να μάθουν τον πολιτισμό μας. Δεν πειράζει. Έχει καιρός γυρίσματα που λέει. Όλοι θα μάθουμε μια μέρα και να διαβάζουμε και το Θουκυδίδη και την αμβαθία της Σαλαμίνας και το πόλεμο στο Μαραμθώνα, γιατί από εδώ και πέρα έχουν αλλάξει τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Γεια σας και χαρά σας. Κόλλητη, έλα εδώ που σε θέλω βρε. Εδώ είμαι μπαμπάκο. Τι έχεις και φωνάζεις? Συνέχεια μας έφαγες τα αυτιά. Δεν είδες εδώ? Ήρθε Υπουργός Πολιτισμού. Τι λέει? Ρε μπαμπάκο, τι μ' αρέσει Υπουργός Πολιτισμού? Την έχεις δει καθόλου? Ούτε εγώ την έχω δει. Είπε μια μέρα θα περάσει από το μουσείο του Χαρίδημου, αλλά δεν έχει εμφανιστεί. Μπαμπάκο, μιλάτε για πολιτισμό. Δεν υπάρχει πολιτισμός. Εμείς κρατάμε τον πολιτισμό ρε μπαμπάκο. Έχεις δίκιο ρε κολλήτηρη. Εμείς κρατάμε τον πολιτισμό. Παιδευόμαστε για να έχουν τουλάχιστον τα παιδιά μας μία χαρά να βλέπουν τον Αριστοφανικό Καραγκιόζη και να χαίρονται. Ναι μπαμπάκο, εμείς θα συνεχίσουμε για τον πολιτισμό και όποιος θέλει μας ακολουθεί. Είτε είναι Υπουργός Πολιτισμού και κάτσε να σου πω ρε μπαμπάκο, τι είναι ρε κολλητή, εσύ δεν μπορείς να γίνεις Υπουργός Πολιτισμού? Πώς δεν μπορώ? Τότε να πάω να σου ετοιμάσω το καπέλο αυτό που βάζουν οι βουλευτάδες. Αυτό που είπες είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, θα πάμε στην παράγκα, θα ντυθώ υπουργός και θα φωνάζεις εσύ μαζί με τον Χατζαντζάρη. Ακούσατε μπέιδες αγάδες. Υπουργοί και κυλαράδες. Ψηφίστε, βαφτίστε τον Καραγκιόζη υπουργό.
Ναι ρε μπαμπά, θα φωνάξω όσο μπορώ για να έρθουν και τα παιδάκια να μας δούνε. Τώρα φεύγουμε, πάμε στην Παράγκα να ντυθώ. Έτσι, ναι, δεν πρέπει, θα πάρω και τα αδέρφια μου. Πάρε όποιον θέλεις. Κοίτα, πάρε και το μαμάι, τον οποίο ήταν φίλος μου, και να πάμε όλοι να διαμαρτυρηθούμε για τον πολιτισμό. Άντε πάμε μπαμπάκο, πάμε. Έλα, πάμε παιδί μου, πάμε.